να ευχηθώ. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον coach Μαρκόπουλο για τα καλά του λόγια, τόσο για την ομάδα γενικότερα, για το σύλλογο, την πόλη, τον κόσμο μας, όσο και για τα λόγια που είπε για μένα προσωπικά. Τους αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια για την νίκη του σήμερα. Και πολύ πριν την σημερινή τους νίκη, πολλά συγχαρητήρια και στον coach και στην ομάδα και στους ανθρώπους του Κορύβου για την παρουσία τους στην Basket League τόσο την περσινή χρονιά όσο και τη φετινή μέχρι στιγμής. Νομίζω ότι αποτελούν οδηγό για όλες τις ομάδες πρωτοεμφανιζόμενες, όπως είμαστε εμείς, και για τις ομάδες της επαρχίας, όπως επίσης είμαστε εμείς. Από εκεί και έπειτα, σε ό,τι έχει να κάνει με το παιχνίδι, νομίζω ότι όπως πολύ σωστά είπαν όλοι όσοι μίλησαν πριν από μένα, και τα παιδιά και ο coach Μαρκόπουλος, μπορούμε να πούμε ότι όπως εξελίχθηκε το παιχνίδι, όποιος και να κέρδιζε, θα δικαιούται την νίκη. Όντως, στο πρώτο ημίχρονο ελέγχαμε το παιχνίδι. Στο δεύτερο, η ομάδα του Κορύβου έδειξε καλύτερα την άμυνά της, μας περιόρισε τις επιλογές και μας έβαλε πολλούς προβληματισμούς, για να φτάσουμε στο τελευταίο κομμάτι που τα παιδιά μας πραγματικά έδειξαν πόσο πολύ δεν ήθελαν να χάσουν σήμερα. Υπερέβαλαν αυτό, έδωσαν ό,τι είχαν και δεν είχαν για να καταφέρουν να φτάσουν στη νίκη. Μπασκετικά είναι πολλά πράγματα, πολλά κομμάτια που μπορούμε να κοιτάξουμε και να πούμε. Παρότι στο πρώτο ημίχρονο κερδίζαμε, δεν είμαστε ευχαριστημένοι από τον τρόπο που κερδίζαμε. Σε κάθε περίπτωση δεν είχαμε σχεδιάσει το μάτς, ώστε να πάει στα μισά του κοντά στους 50 πόντους. Παρ' όλα αυτά είναι κομμάτια που συνεχίζουμε να τα δουλεύουμε, ξέρουμε τι πρέπει να διορθώσουμε και είμαι σίγουρο πως στη συνέχεια θα παρουσιαστούμε καλύτεροι και πιο δυνατοί. Θέλω να ευχηθώ στον coach και στην ομάδα του Κορύβου καλή συνέχεια. Πραγματικά μέσα από την καρδιά μας να πετύχουν τους στόχους τους. Και σε ό,τι έχει να κάνει με τη δική μας ομάδα, πολλά συγχαρητήρια στα παιδιά μας για το κομμάτι του παιχνιδιού σήμερα που κατέθεσαν και την ψυχή τους. Τους εμπιστευόμαστε απόλυτα. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που δουλεύουμε μαζί τους κάθε μέρα και είμαστε σίγουροι 100% ότι στο τέλος θα καταφέρουμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Με την ευκαιρία να ευχηθώ καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα σε όλο τον κόσμο. Καλή πρωτοχρονιά, γιατί η επόμενη αγωνιστική μας υποχρέωση είναι μετά την πρωτοχρονιά. Και πάνω απ' όλα, πολύ σωστά μίλησε ο Άκης πριν και με την ευκαιρία της παρουσίας του Παναγιώτη Βασιλόπουλου εδώ, η υγεία σε όλους τους παίκτες. Πάνω απ' όλα η υγεία σε όλους τους παίκτες, τους παράγοντες και όσους ασχολούνται με τις ομάδες μας. Κάποια ερώτηση? Coach, αν ο Ακαδικός σήμερα είχε πάρει ένα rebound παραπάνω, πιστεύετε ότι θα κερδίσει το παιχνίδι. Θέλω να πω δηλαδή ότι σήμερα η λειτουργία της ομάδας θα rebound λίγο στην ομάδα. Είναι ένας από τους παράγοντες που τα rebound εννοώ συνολικά, που καθορίζουν την εξέλιξη ενός αγώνα. Ειδικά απέναντι στην ομάδα του Κορύβου που έχει πολύ υψηλό μέσο όρο επιθετικών rebound. Είναι μέσα στους παράγοντες που σας είπα πριν που έχουν να κάνουν το βασικό κομμάτι και την τακτική μας, τα οποία χρήζουν ανάλυσης και βελτίωσης. Κάθε αμυντικό rebound που παίρνεις και κάθε επιθετικό που στερείς από τον αντίπαλο σε φέρνει πιο κοντά στο στόχο σου που είναι η νίκη. Αλλά παρόλα αυτά, όπως είπε και ο coach, είναι πολλές οι φάσεις, είναι πολύ μεγάλο διάστημα, 40 αγωνιστικά λεπτά, συμβαίνουν πάρα πολλά. Το θέμα είναι να προσαρμοζόμαστε στη διάρκεια του παιχνιδιού σε οτιδήποτε παρουσιάζεται. Κάποια ερώτηση? Ευχαριστούμε πολύ.